Σε συνθήκες οικονομικής κρίσης και ακρίβειας μπορεί να βρει κανείς προσφορές σε πολύ χαμηλές τιμές, ακόμα και στον καφέ. Ο καφές είναι από τις μεγαλύτερες απολαύσεις του Έλληνα. Οι περισσότεροι καταναλώνουν 1 με 2 την ημέρα και αναγκάζονται να βάζουν βαθιά το χέρι στη τσέπη, αφού και ο καφές έχει ακριβήνει. Κι όμως, εμείς κάναμε έρευνα αγοράς και εντοπίσαμε τον πιο φθηνό καφέ. Με 1 μόλις ευρώ απολαμβάνετε έναν λαχταριστό εσπρέσο σε όλα τα καταστήματα γνωστής εταιρείας γρήγορης εστίασης, αλλά και στα σημεία πώλησης καφέ της συγκεκριμένης εταιρείας σε αεροδρόμια και πλοία. Πόσο τον πληρώσατε? 1 ευρώ. 1 ευρώ. Πολύ φθηνός. Πολύ οικονομικό, ναι. Πολύ οικονομικό και πολύ έξυπνη κίνηση που έγινε από την εταιρεία τη συγκεκριμένη. Είναι πολύ καλό σε αυτή την εποχή που ζούμε να παίρνουν τέτοιες πρωτοβουλίες οι εταιρείες και να κάνουν τέτοιες προσπάθειες. Και ειδικά όταν οι περισσότεροι Έλληνες πίνουν αρκετούς καφέδες τη μέρα και ξοδεύουν πάρα πολύ χρήματα. Βεβαίως. Και είναι πολύ σημαντικό γιατί ο καθημερινός καφές είναι σίγουρα μια συνήθεια που δύσκολα μπορεί κάποιος να αλλάξει. Συνήθως τον παίρνω 2 και είναι αρκετά χαμηλή τιμή. Και η ποιότητά του παρόλα αυτά είναι πάρα πολύ καλή. Ναι, είναι πολύ καλός. Είναι εύγευστος γενικά. Στα πλαίσια της δυσχερούς οικονομικής κρίσης είναι πολύ σημαντικό εταιρείες να παίρνουν τέτοιου είδους πρωτοβουλίες και να κάνουν τους καταναλωτές να χαμογελούν με κάθε γουλιά. Η προσφορά θα διαρκέσει για περισσότερο από 1 μήνα.